Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το conditional formatting και να δούμε πώς αυτό συνήθως χρησιμοποιείται και πώς μπορεί να επηρεάσει και άλλες γραμμές. Οπότε, η πιο συχνή χρήση του είναι ως εξής. Επιλέγουμε τα κελιά που θέλουμε να φορμάρουμε, conditional formatting, και έστω ότι θέλουμε να πούμε ότι όπου βλέπεις την λέξη delayed, δηλαδή το status delayed αυτού του project, να το κάνεις κόκκινο. Άρα, όπου είναι equal to με delayed, light red fill with dark text. Μπορούμε να βάλουμε και κάποιον άλλο χρωματικό κώδικα άμα αυτός μας εξυπηρετεί. Αυτή είναι η μία επιλογή και η πιο συχνή. Αλλά τι γίνεται τώρα, όταν εγώ διαβάζω αυτές τις γραμμές και θέλω στα γρήγορα να δω ποια project είναι τα σημαντικά ή ποια έχουν καθυστερήσει, βλέπω κόκκινο στα delayed και θα πρέπει να πάω με το μάτι πίσω για να το βρω. Αυτό με καθυστερεί. Θα το βρω, αλλά με καθυστερεί. Ιδανικά θα ήθελα όποτε είναι delayed εδώ να είναι κόκκινο και το όνομα του έργου. Πώς το κάνουμε αυτό? Οπότε επιλέγουμε το κελί που θέλουμε να φορμαριστεί με χρώμα, περίγραμμα ή οτιδήποτε και πάμε. Conditional formatting, new rule, επιλέγουμε use a formula to determine which cells to format και λέμε όταν στη γραμμή που υπάρχει το περιεχόμενο που ψάχνουμε, όταν λοιπόν αυτό το κελί και διώχνουμε το δολάριο από το 2 για να ξεπαγώσουμε, θα το ξανακάνω, για να ξεπαγώσουμε τις γραμμές. Όταν λοιπόν αυτό είναι ίσο με την τιμή delayed, θέλουμε στο format το fill να είναι κόκκινο. Έστω ότι θέλουμε αυτό το κόκκινο. Θα μπορούσαμε να διαλέξουμε ένα άλλο κόκκινο, να πούμε ένα πιο γερμό κόκκινο. OK. Οπότε πατάμε OK. Φαίνεται σαν να μην έγινε τίποτα. Γιατί εδώ στη γραμμή αυτή έχουμε offer. Αν ήταν delayed θα κοκκίνιζε αμέσως. Και αυτό και εκείνο. Με δύο διαφορετικά conditional formatting. Τι γίνεται όμως με τις υπόλοιπες γραμμές? Είναι πολύ εύκολο. Επιλέγουμε το κελί που έχουμε φορμάρει. Format Painter. Μέχρι κάτω. Και αμέσως μας κοκκίνισε τις αντίστοιχες γραμμές. Οπότε αυτό είναι στα γρήγορα. Την ίδια λογική μπορούμε να το κάνουμε αν έχουμε κάποια ημερομηνία και μπορούμε να λέμε ίσον με today και να φέρνουμε ένα περίγραμμα στην κάθε γραμμή που μας ενδιαφέρει. Οπότε μετά είναι στη χρήση του καθενός για να διαλέξει το χρωματικό του κώδικα. Στην περίπτωση αυτή εγώ θα συνέχιζα, έχοντας εδώ τις παραμέτρους που φέρνω στο drop down, να βάλω αυτά τα χρώματα για κάθε κατηγορία, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια γρήγορη αναφορά στο καθένα. Επίσης θα μπορούσαμε να κάνουμε την ίδια λογική φορμάροντας δύο κελιά δίπλα-δίπλα στην ίδια γραμμή. Π.χ. Conditional formatting, new rule, use a formula, στην ίδια λογική, ίσον, το συγκεκριμένο κελί, διώχνω το πάγωμα από τις γραμμές. Αν λοιπόν αυτό είναι ίσον με, ας βάλουμε κάτι άλλο τώρα, on track, θα θέλαμε αυτό να είναι πράσινο. OK. Αντίστοιχα, μπορούμε να πάρουμε Format Painter και μου έχει πρασινίσει δύο κελιά δίπλα-δίπλα όπου υπάρχει το on track. Αυτή λοιπόν είναι μια γρήγορη χρήση του conditional formatting. Θέλει προσοχή όταν δεν έχουμε δομημένο table του Excel και έχουμε απλά ένα range στο οποίο απλά καταχωρούμε. Όταν οι χρήστες πάνε και προσθέτουν, και το έχω δει πολύ συχνά αυτά σε logs, να προσθέτουν γραμμές και να βάζουν κάποιο κείμενο καινούριο για το κάθε τους project, ακόμα και όταν βάζουν τα στοιχεία του on track κτλ. Για να πρασινίζει, κάποιες φορές ανάλογα με τα save, sky το conditional formatting. Και όταν λέμε sky, τι εννοούμε? Ότι εδώ αντί να υπάρχει μία γραμμή για αυτό το rule, θα εμφανιστούν 3, 4, 15 επαναλήψεις αυτού του rule με σπασμένες το που κάνει apply. Δηλαδή αντί να έχει από το β2 μέχρι το c26 θα έχει από το β2 μέχρι το c5 και το σπάει σε κομμάτια, βαραίνοντας πάρα πολύ το Excel. Οπότε αν τα δεδομένα που έχουμε δεν είναι αρκετά για να είναι τόσο βαρύ το Excel και βλέπουμε ότι το Excel μας αργεί πάρα πολύ, ένας από τους λόγους μπορεί να είναι και αυτός. Οπότε
είναι πολύ εύκολο να το τσεκάρουμε και να το διορθώσουμε. Manage rules, βλέπουμε τις επαναλήψεις, διώχνουμε αυτά που δεν χρειάζονται και ρυθμίζουμε το apply to.